Τώρα θα ήθελα θέλω σας παρακαλώ να κάνετε ησυχία για να ακούσετε και κάποιο ευτράπελο που το κρατούσα για ένα ολόκληρο χρόνο. Πέρυσι, τέτοιο καιρό, ο Παναγιώτης Αγγελόπουλος ζητούσε τέτοιο καιρό πέρυσι ζητούσε και τραγουδούσε «Πού σε Θανάση, πού σε Θανάση». Εγώ του απαντάω σήμερα και του λέω ότι είμαι εδώ με την οικογένειά μου, με όλους τους Γιαννακόπουλους. Και σας δίνω